θα ήθελα να είναι λίγο πιο ερωτική μεταξύ τους, αν με ρωτάς. Ήταν ένα τραγούδι, ήταν πρόστιχο, ήταν βρώμικο. Και εσείς ήσασταν πολύ αξιοπρεπείς. Είχαμε μια καλή απόσταση, την οποία την καλύψαμε με έναν τρόπο και νιώθαμε ότι ήταν μια χαρά ερωτικά ο ένας τον άλλο. Αλλά δεν το είδαν οι άνθρωποι, γιατί ήταν μακριά, καταλάβατε, γι' αυτό. Σήκω στον πίνακα, ναι, με το ένα πόδι ψηλά, ναι, και πες 100 φορές. Δεν θα ξαναχάσω από την Γκόνη και τον Τάσο. Δεν θα ξαναχάσω από την Γκόνη και τον Τάσο. Μα δεν χάσαμε στην πραγματικότητα. Ισχύει, δεν χάσαμε. Φαινομενικά ήταν ότι χάσαμε, αλλά στην πραγματικότητα δεν χάσαμε. Τα παιδιά κάνουν ό,τι μπορούν. Χρησιμοποιούν τις δυνατότητες του Τάσου, τις χορευτικές δυνατότητες του Τάσου, για να μπορούν να αποκρύψουν τις αδυναμίες τους στο τραγούδι. Εμείς ακόμα δεν έχουμε κουνήσει το δαχτυλάκι μας χορευτικά. Μας βλέπετε και στεκόμαστε και απλά δείχνουμε τις φωνητικές μας ικανότητες. Θα πούμε τραγουδάρα. Για πες. Ελληνικό ή ξένο? Ξένο. Ξένο. Radiohead. Ωρε φίλε, Radiohead! Ποιοι είναι αυτοί, ναι. Είναι ένα πάρα πολύ χαρακτηριστικό τραγούδι το Creep. Πολύ ιδιαίτερο τραγούδι. Είναι πολύ δυνατό, ενώ είναι μπαλάντα. Σας πω, έγινε καθέφτικη. Σπάστο! Μόνο και μόνο από αυτό που άκουσα τις πρόβες, είμαστε ήδη πρώτοι. Μπράβο, είσαι πρωταθλητής. Πάρα πολύ ωραία. Να ξέρεις ότι πηδάω τουλάχιστον 5-20 σελμέντρ κοντό. Θα σου μάθω κάποια στιγμή, δεν είναι κάτι. Πιστεύω ότι θα έρθει αυτή την εβδομάδα ένα δεκάρι, αλλά κι ας μην έρθει, δεν πειράζει. Θα έρθουν πολλά στην πορεία. Ας υποδεχτούμε στη σκηνή την Έρικα και τον Άρη. Before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Skin makes me cry. Float like a feather in a beautiful world. Συγχαρητήρια! Μπράβο, παιδιά. Μπράβο, Έρικα. Νομίζω το δεκάρι το έχουμε σήμερα. Πώς νιώθεις? Ξέρω, μας φαίνεται. Τι τύπος είσαι εσύ, ρε κοκλώνη! Είμαι ένας τύπος που θέλω δεκάρια. Δεν με έχεις καταλάβει, ρε Μαρία. Σε έχω καταλάβει. Και για να τα πάρω, θα ξεκινήσω από την κριτική μου επιτροπή, συγκεκριμένα από τη Βίκη. Νομίζω ότι θα πεις από το 10ο καλό. Παιδιά, μ' αρέσατε, φυσικά είστε από ένα επίπεδο και πάνω, δεν το συζητώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ η χρειά σου, βρε Έρικα. Έχεις μια πολύ έτσι ζεστή χρειά, μια πολύ ιδιαίτερη, πολύ ξεχωριστή. Είπατε ένα εξαιρετικό τραγούδι. Αυτά.
Μόνο αυτά, το 10ο καλό. Μας είπατε να είμαστε σίγουροι. Σύντομοι. Σύντομοι. Εγώ δεν το είπα ποτέ. Σχολέα, μας το λένε από πάνω. Από παραγωγή δεν θέλω να σας καταπιέζει. Ποτέ. Δεν έχει καμία σχέση. Εκφραστείτε ελεύθερα. Εννοείται με το έγκλημα. Είδα ότι τρομάξατε, κύριε Φασουλή, όταν κατέβαινε η Έρικα και έτρεχε. Όχι, δεν τρόμαξα. Πώς σας φάνηκε? Μου άρεσε πολύ. Μου άρεσε αρκετά. Εντυπωσιάστηκα ότι στις χαμηλές η Έρικα έπιασε ακριβώς την ατμόσφαιρα του τραγουδιού. Πράγμα που δεν υπήρχε σε έναν νεάρι. Ήταν πολύ, να ήταν πιο σωστό φωνητικά. Αλλά το ηχόχρωμα αυτό έμοιαζε πολύ με τους Radiohead, το ηχόχρωμα. Τυχαία, προχθές το βράδυ το άκουγα όλη τη νύχτα Radiohead, χωρίς να ξέρω, γιατί χθες μου ήρθανε το μπουγιουρντί. Δεν ήξερα ότι θα πείτε αυτό. Λοιπόν, είμαι εθισμένος στον ήχο τους. Εκεί που τους θυμήθηκα ήταν τις δύο φορές που είχες τις χαμηλές νότες. Ήσουν εξαιρετική. Εγώ θα απέφευγα όλο αυτό το τρέξιμο και δεν μου άρεσε ο τρόπος που αντιμετωπίσατε. Δεν μου άρεσε σε πολλά εισαγωγικά. Δεν μου άρεσε τόσο, για να λέμε την ακρίβεια, υψηλές νότες. Κάτι με ενοχλούσε, δηλαδή κάτι με έβγαζε από την ατμόσφαιρα του τραγουδιού. Γιατί είναι, αυτή όταν είναι ψηλά είναι κοντά στο φαλτσέτο. Είναι λίγο. Είναι απαλή, δεν είναι ποτέ άγριοι και επιθετικοί. Αλλά αυτά είναι προσωπικές γνώμες. Σύμφωνα λοιπόν με τις προσωπικές μου γνώμες, ψήφισα. Είστε πολύ καλοί και στα χαμηλά τέλη. Ευχαριστούμε πολύ. Δέσποινα, σε είδα λίγο προβληματισμένη. Ναι, ναι. Γιατί? Γιατί από την αρχή που είδα το τραγούδι που επιλέξατε, ναι. Είπα όχ. Όχ, γιατί είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο τραγούδι. Ο ψυχισμός σου ήταν σωστός, αν και ανάμεικτος, δηλαδή λίγο αισθαντική, λίγο jazz και μετά πήγαινε σε πιο επιθετικά, αλλά ήταν οκ, okay, εντάξει, έτσι ήθελες να εκφραστείς και έτσι το έκανες. Η ιδιοσυγκρασία σου είναι εκρηκτική, είσαι ερωτική, έχεις ένα δυναμισμό πάνω στη σκηνή. Προσπάθησες να τα χωρέσεις όλα αυτά μαζί μέσα στο συγκεκριμένο τραγούδι των Radiohead. Okay. Δεν ήταν ότι με κέρδισε εντελώς. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, πάντα είστε καλοί. Απλά με έχετε εδώ, πηδωμένη στην καρέκλα μου και περιμένω το καλύτερο. Θα έρθει νομίζω. Κάναμε λάθη όμως τονικά. Κοίταξε να δεις. Ναι, έφευγε κάποιες φορές η Έρικα, αλλά δεν ήταν κακό. Δεν ήταν όμως αυτό που θα έπρεπε να είναι. Okay. Μαρία, ανέβασέ μας λίγο τη διάθεση, γιατί τα παιδιά έχουν μελαγχολήσει. Εγώ επίσης σαν τη Δέσποινα, όταν είδα ποιο τραγούδι διαλέξατε, φοβήθηκα πάρα πολύ, γιατί έχει χαμηλές νότες και δεν ήξερα η Έρικα πώς θα το αποδώσει. Όταν όμως την άκουσα εδώ, μου άρεσε πάρα πολύ. Μου αρέσατε φωνητικά, πολύ. Το ζήτημα το δικό μου είναι ότι ένιωσα ότι κάνετε πρόβα. Δηλαδή, ο τρόπος που παρουσιάσατε αυτό το τραγούδι, με τα ρούχα που φοράτε, έτσι όπως ήταν στημένο, ήταν σαν να κάνετε πρόβα και μετά όταν θα βγείτε να το παρουσιάσετε, γιατί είναι showbiz, θα δω κάτι που θα έχει την τρέλα και τη φαντασία που θέλει αυτός ο χώρος. Σας έλειψε αυτό, το μίκρινε. Δηλαδή, ακόμη και αναστεία, όπως είπατε στο... χαριτωμένα μάλλον, όπως είπατε στο βίντεο ότι ο Τάσος ο Ξιαρχός κάνει την τσαχπινιά του με τις χορογραφίες. Εκεί βλέπουμε κάτι που είναι ολοκληρωμένο. Ένα τραγούδι είναι μια ιστορία. Μπορείς να το πεις πάρα πολύ ωραία, αλλά άμα δεν τη συμπληρώσεις αυτή την ιστορία, χάνεις ένα κομμάτι του. Συμφωνώ. Αυτό το κομμάτι έχασα εγώ από εσάς. Φωνητικά ήμουν πολύ οκ. Okay, αλλά θα ήθελα να το δω ντυμένο με την τρέλα και τη φαντασία και το πάθος που έχει η ιστορία του. Η αλήθεια είναι ότι εμείς προσπαθήσαμε να τον ντύσουμε κινησιολογικά και πιο πολύ η Έρικα κιόλας. Ναι, και φάνηκε αυτή η προσπάθεια. Εγώ τη μετέφερα δηλαδή, ως υπερβολή. Δηλαδή, okay, αυτό το κομμάτι έχει μια ατμόσφαιρα, έχει μια κατάθλιψη. Μπράβο. Εσείς την κατάθλιψη πήγατε να τη βγάλετε σε τρέλα. Όχι ακριβώς. Απλά το φοβηθήκαμε να είμαστε σε δύο στα. Στην αρχή, ποτέ. Μη φοβάσαι κάτι, στο οποίο και η ακινησία μπορεί να έχει δύναμη. Βέβαια, απόλυτη. Οι μεγάλοι τραγουδιστές έχουν μια εξαίσια κίνηση. Οι σπουδαίοι, οι μοναδικοί, έχουν μια εξαίσια ακινησία. Συμφωνώ. Και είναι ανάλογα το ρεπερτόριο. Ας πούμε,
ο Νίκος όταν τραγουδάει έχει μια τέλεια ακινησία. Σωστά. Γιατί είναι σπουδαίο. Έτσι τραγουδάω μόνο έτσι. Ναι. Ήθελα και καθιστώ σαν τη Μέρι Λίτα. Μην το βάζετε κάτω, παιδιά. Πάμε στη βαθμολογία. Ποιος το βάζει κάτω, να τι εννοείς. Θέλω και πάνω, ρε Άρη. Κάτσε λίγο τώρα. Μπράβο, έτσι θέλω. Λοιπόν, ξεκινάμε τη βαθμολογία. Βίκη. 9. Σταμάτη. 9. Δέσποινα. Δεν λέω. Έλα, πες το 10. Δεν θέλω έλα. Να πω, γιατί μου το κάνω. Εντάξει, 8. Μαρία. 9. Ευχαριστούμε πολύ. 35 βαθμούς, παιδιά, δεν είναι άσχημα. Μια χαρά, μια χαρά.